Σωτήρη, τι συμβαίνει ακριβώς? Δυστυχώς τα πράγματα λαμβάνουν άσχημη τροπή. Τώρα βλέπουμε κάπως να εξονώνεται η κατάσταση, διέχεται λίγα δευτερόλεπτα. Άτομα από τη μία πορεία και από την άλλη συνεπλάκησαν με ιδιαίτερη βιαιότητα. Ευτυχώς δεν επεκτάθηκαν τα επεισόδια. Επικράτησαν οι κυκλεμότεροι που τους χώρισαν. Άτομα λοιπόν από την συγκέντρωση την οποία την πραγματοποιούν αριστερές οργανώσεις με το αίτημα της μη έκδοσης κοινωνικών αγωνιστών Τούρκων, οι οποίοι μένουν στη χώρα μας και για τους οποίους Μαργαρίτα κρεμεί ένταλμα σύλληψης και έκδοσης από τις γερμανικές αρχές σχετικά με τη δράση τους στην Τουρκία. Αυτό λοιπόν που ζητούν οι συγκεκριμένοι διαδηλωτές είναι να μην τους εκδώσει η χώρα μας, γι' αυτό πραγματοποιούν πορεία προς τη γερμανική πρεσβεία. Συνεπλάκησαν με ομάδα ποντίων. Δυστυχώς δεν εκτονώνεται η ένταση. Βλέπουμε συνεχίζουμε, έχουμε αδελφείς από τη μία και από την άλλη. Ομάδα των ποντίων οι οποίοι συμμετέχουν στη συγκεκριμένη διαδήλωση θεωρούν λοιπόν φιλοτούρκους τους συγκεκριμένους διαδηλωτές. Αυτή τη στιγμή επεμβαίνουν και τα ΜΑΤ. Βλέπουμε δυνάμεις των ΜΑΤ να μπαίνουν στη μέση προκειμένου να διαχωρίσουν τις δύο πορείες, τους διαδηλωτές των δύο πορειών. Δεν γνωρίζουμε ακριβώς με ποια ήταν η συγκεκριμένη αφορμή κατά την οποία ξέσπασαν τα επεισόδια. Ακούμε τώρα τους συγκεντρωμένους στην πορεία των ποντίων να φωνάζει προδότες, φιλότουρκοι και ανθέληνες προς τους συγκεντρωμένους οι οποίοι συμμετέχουν στην πορεία που σας ανέφερα προηγουμένως. Δυστυχώς εκτραχύνεται η κατάσταση στη Μαργαρίτα. Οι πόντιοι εδώ πέρα φωνάζουν συνθήματα κατά του Κεμάλ Ατατούρκ, απευθυνόμενοι προς τους συγκεντρωμένους της πρώτης πορείας, τους οποίους θεωρούν φιλότουρκους. Βεβαίως να σας πω ότι από μια σύντομη συνομιλία που είχαμε με τους διαδηλωτές της συγκεκριμένης πορείας, πρόκειται για αριστερές οργανώσεις οι οποίες αυτό που ζητούν είναι να μην εκδοθούν Τούρκοι αγωνιστές οι οποίοι αγωνίζονται, όπως μας είπανε, για τα ανθρώπινα δικαιώματα και για πολλά ζητήματα που αφορούν στη γείτονα χώρα και πραγματοποιούν πορεία προς την γερμανική πρεσβεία με αυτό το αίτημα. Για κάποιο λόγο λοιπόν η κατάσταση εκραγήθηκε και ξεκίνησαν συμπλοκές μεταξύ των ποντίων και των μελών αυτών των αριστερών οργανώσεων. Είχαμε για κάποια λεπτά συμπλοκές με τις σημαίες και τα κοντάρια που κρατούσαν οι μεν προς τους ρεν και η κατάσταση εκτονώνεται με τη λύση των ΜΑΤ. Νομίζω τώρα το βλέπετε και από την εικόνα μας, δυνάμεις των ΜΑΤ μπαίνουν ανάμεσά τους. Βρισκόμαστε στη Βασιλίσσης Σοφίας, στα Λουλουδάδικα, στην πλαϊνή ίστρο της Βουλής και δυνάμεις των ΜΑΤ λοιπόν μπαίνουν ανάμεσα προκειμένου να μην επεκταθούν τα μικρά αυτά, αλλά ιδιαίτερα έντονα επεισόδια, μικρής διάρκειας μάλλον, αλλά έντονα για όση ώρα πραγματοποιήθηκαν επεισόδια. Τώρα να σου πω Μαργαρίτα ότι οι συγκεντρωμένοι περίπου 200 της πορείας των αριστερών κινημάτων συνεχίζει την πορεία τους προς τη γερμανική πρεσβεία για το αίτημα το οποίο σου ανέφερα για τη μη έκδοση αγωνιστών στην Τουρκία. Να σου πω πολύ σύντομα Μαργαρίτα, η Γερμανία έκανε αίτημα προς την ελληνική κυβέρνηση να εκδώσει κάποια συγκεκριμένα άτομα τα οποία διώκονται στην Τουρκία σχετικά με την πολιτική τους δράση. Η Ελλάδα απάντησε θετικά στο αίτημα αυτό, τους έχει συλλάβει και θα τους εκδώσει και γι' αυτό το λόγο οι συγκεκριμένοι φορείς πραγματοποιούν την πορεία. Όταν λοιπόν ήρθαν πρόσωπο με πρόσωπο με τους πόντιους, δυστυχώς είχαμε επεισόδια και βιοπραγίες με τους μεν να θεωρούν φιλότουρκους τους δε. Σωτήρη, τι συμβαίνει ακριβώς? Δυστυχώς τα πράγματα λαμβάνουν άσχημη τροπή. Τώρα βλέπουμε κάπως να εξονώνεται η κατάσταση, διέχεται λίγα δευτερόλεπτα. Άτομα από τη μία πορεία και από την άλλη συνεπλάκησαν με ιδιαίτερη βιαιότητα. Ευτυχώς δεν επεκτάθηκαν τα επεισόδια. Επικράτησαν οι κυκλεμότεροι που τους χώρισαν.
Άτομα λοιπόν από την συγκέντρωση την οποία την πραγματοποιούν αριστερές οργανώσεις με το αίτημα της μη έκδοσης κοινωνικών αγωνιστών Τούρκων οι οποίοι μένουν στη χώρα μας και για τους οποίους Μαργαρίτα εκκρεμεί ένταλμα σύλληψης και έκδοσης από τις γερμανικές αρχές σχετικά με τη δράση τους στην Τουρκία. Αυτό λοιπόν που ζητούν οι συγκεκριμένοι διαδηλωτές είναι να μην τους εκδώσει η χώρα μας, γι' αυτό πραγματοποιούν πορεία προς τη γερμανική πρεσβεία. Συνεπλάκησαν με ομάδα ποντίων. Δυστυχώς δεν εκτονώνονται η ένταση. Βλέπουμε συνεχίζουμε, έχουμε αντελφίσει από τη μία και από την άλλη ομάδα των ποντίων οι οποίοι συμμετέχουν στη συγκεκριμένη διαδήλωση. Θεωρούν λοιπόν φιλοτούρκους τους συγκεκριμένους διαδηλωτές. Αυτή τη στιγμή επεμβαίνουν και τα ΜΑΤ. Βλέπουμε δυνάμεις των ΜΑΤ να μπαίνουν στη μέση προκειμένου να διαχωρίσουν τις δύο πορείες, τους διαδηλωτές των δύο πορειών. Δεν γνωρίζουμε ακριβώς με ποια ήταν η συγκεκριμένη αφορμή κατά την οποία ξέσπασαν τα επεισόδια. Ακούμε τώρα τους συγκεντρωμένους στην πορεία των ποντίων να φωνάζει προδότες, φιλότουρκοι και ανθέληνες προς τους συγκεντρωμένους οι οποίοι συμμετέχουν στην πορεία που τον έφερα προηγουμένως. Δυστυχώς εκτραχύνεται η κατάσταση στη Μαργαρίτα. Οι πόντιοι εδώ πέρα φωνάζουν συνθήματα κατά του Κεμάλ Ατατούρκ, απευθυνόμενοι προς τους συγκεντρωμένους της πρώτης πορείας, τους οποίους θεωρούν φιλότουρκους. Βεβαίως να σας πω ότι από μια σύντομη συνομιλία που είχαμε με τους διαδηλωτές της συγκεκριμένης πορείας, πρόκειται για αριστερές οργανώσεις οι οποίες αυτό που ζητούν είναι να μην εκδοθούν Τούρκοι αγωνιστές οι οποίοι αγωνίζονται, όπως μας είπανε, για τα ανθρώπινα δικαιώματα και για πολλά ζητήματα που αφορούν στη γείτονα χώρα και πραγματοποιούν πορεία προς την γερμανική πρεσβεία με αυτό το αίτημα. Για κάποιο λόγο λοιπόν η κατάσταση εκραγήθηκε και ξεκίνησαν συμπλοκές μεταξύ των ποντίων και των μελών αυτών των αριστερών οργανώσεων. Είχαμε για κάποια λεπτά συμπλοκές με τις σημαίες και τα κοντάρια που κρατούσαν οι μεν προς τους ρεν και η κατάσταση εκτονώνεται με τη λύση των ΜΑΤ. Νομίζω ότι το βλέπετε και από την εικόνα μας. Δυνάμεις των ΜΑΤ μπαίνουν ανάμεσά τους. Βρισκόμαστε στη Βασιλίσσης Σοφίας, στα Λουλουδάδικα, στην πλαϊνή είσοδο της Βουλής και δυνάμεις των ΜΑΤ λοιπόν μπαίνουν ανάμεσα προκειμένου να μην, να μην επεκταθούν τα μικρά αυτά, αλλά ιδιαίτερα έντονα επεισόδια, μικρής διάρκειας μάλλον, αλλά έντονα για όση ώρα πραγματοποιήθηκαν επεισόδια. Τώρα να σου πω Μαργαρίτα ότι οι συγκεντρωμένοι περίπου 200 της πορείας των αριστερών κινημάτων συνεχίζει την πορεία τους προς την γερμανική πρεσβεία για το αίτημα το οποίο σου ανέφερα για τη μη έκδοση αγωνιστών στην Τουρκία. Να σου πω πολύ σύντομα Μαργαρίτα, η Γερμανία έκανε αίτημα προς την ελληνική κυβέρνηση να εκδώσει κάποια συγκεκριμένα άτομα τα οποία διώκονται στην Τουρκία σχετικά με την πολιτική τους δράση. Η Ελλάδα απάντησε θετικά στο αίτημα αυτό, τους έχει συλλάβει και θα τους εκδώσει και γι' αυτό το λόγο οι συγκεκριμένοι φορείς πραγματοποιούν την πορεία. Όταν λοιπόν ήρθαν πρόσωπο με πρόσωπο με τους πόντιους, δεν δυστυχώς είχαμε επεισόδια και βιοπραγίες με τους μεν να θεωρούν φιλότουρκους τους δε.